η Ορθοδοξία στις μέρες του Αντιχρίστου. Επιλέξαμε, μάλλον εγώ είχα δώσει μερικά θέματα, αλλά επέλεξαν οι αδελφοί αυτό το θέμα και είναι βέβαια επίκαιρο και για την σημερινή ημέρα, που είναι η Κυριακή της Ορθοδοξίας, μια πολύ ιδιαίτερη ημέρα μέσα στη διάρκεια όλων των εορτών της Εκκλησίας μας, ημέρα λαμπρή, στην οποία λαμπρή διότι είναι η πρώτη Κυριακή της Μεγάλης Τεσσαρακοστής και έχει ιδιαίτερη σημασία αυτό το πράγμα. Αφιερώνεται αυτή η ημέρα στην Ορθοδοξία μας, δηλαδή η Εκκλησία μας την αφιερώνει στον εαυτό της. Είναι κατά κάποιον τρόπο σήμερα η ονομαστική της εορτή. Και βέβαια γνωρίζουμε ότι αυτό, η εορτή αυτή καθιερώθηκε αμέσως μετά την οικονομαχία που πάνω από 100 χρόνια ταλαιπώρησε την Εκκλησία μας, τότε τον 8ο και τον 9ο αιώνα μέχρι το 843. Οπότε μια Κυριακή σαν και σήμερα η αυτοκράτηρα Θεοδώρα, μητέρα του ανηλίκου αυτοκράτορος Μιχαήλ, ανεστήλωσε με τον Πατριάρχη Μεθόδιο έτσι, πανηγυρικά τις ιερές εικόνες στους ναούς μας. Είπα είναι επίκαιρο το θέμα επειδή είναι η Κυριακή της Ορθοδοξίας, αλλά θα έλεγα ότι είναι επίκαιρο και για έναν ακόμη λόγο, διότι όπως θα φανεί και από αυτά που θα πούμε στη συνέχεια, αυτό που λέμε η Ορθοδοξία στις μέρες του Αντιχρίστου, αυτό κάποτε μπορεί να θεωρεί το κάτι μακρινό, αλλά τώρα στην εποχή μας ίσως δεν πρέπει να θεωρείται τόσο τουλάχιστον πολύ μακρινό, όπως πιθανόν θα μπορούσε να πει κανείς ότι θα το θεωρούσαμε παλαιότερα. Για αυτούς τους δύο λόγους είναι επίκαιρο αυτό το θέμα. Υπάρχει μια παραβολή στο Ευαγγέλιο, στο 24ο κεφάλαιο του κατά Ματθαίον Ευαγγελίου, που λέγει εκεί ο Χριστός μας ότι από δε της σικής μάθετε την παραβολήν, όταν ο κλάδος αυτής γέννηται απαλός και τα φύλλα εκφύει, γινώσκεται ότι εγγύσεστην επιθύρες. Λέει, από την σικιά μάθετε την παραβολή, όταν τα κλαδιά της γίνονται απαλά και βγάζει φύλλα, καταλαβαίνετε ότι είναι κοντά το καλοκαίρι να φέρει τους καρπούς. Τι σημαίνει αυτή η παραβολή, τι νόημα έχει? Η παραβολή αυτή έρχεται να συμπληρώσει ένα περιστατικό που είχε γίνει προηγουμένως. Λίγο πριν ο Χριστός μας είχε, καθώς περνούσε με τους μαθητές του πηγαίνοντας προς τα Ιεροσόλυμα, είχε δει μια σικιά η οποία είχε πλούσια φύλλα, πλούσιο φύλλωμα, και πήγε λέει εκεί για να βρει κάποιο σίκο. Αλλά όταν την πλησίασε είδε ότι δεν υπήρχε κανένα σίκο, και τότε λέει την καταράστηκε και είπε «Μικέτι εξού καρπός γέννηται εις τον αιώνα, ποτέ να μην γίνει πια από σένα καρπός». Και λέει αμέσως η σικιά αυτή ξεράθηκε εκ ριζών από τη ρίζα της. Αυτό που έκανε εκεί ο Χριστός μας με την καταραμένη, με τη σικιά που καταράστηκε, είναι συμβολικό. Ήθελε να δείξει ότι όπως η σικιά αυτή έδινε την εντύπωση ότι έχει καρπούς, διότι ήταν γεμάτη, καταπράσινη, γεμάτη με φύλλα,
Έτσι και ο εβραϊκός λαός που είχε την Αγία Γραφή, τους προφήτες, τον Μωυσή, όλα τη λατρεία του αληθινού Θεού, που έδινε την εντύπωση ότι θα έχει και καρπούς αληθινής ζωής πνευματικής, δεν είχε όμως, με τον ίδιο τρόπο που ξεράθηκε η Σικιά, έτσι λέει θα ξεραθεί και ο εβραϊκός λαός. Αυτά η παραβολή της Σικιάς και το θαύμα με την Σικιά που καταράστηκε ο Χριστός μας συμπληρώνονται. Λέει λοιπόν τώρα στους μαθητάς του, όταν θα δείτε την καταραμένη αυτή Σικιά να γίνονται πάλι τα κλαδιά της απαλά και να βγάζει φύλλα, τότε να καταλάβετε ότι είναι κοντά το πράγμα. Εγγύσεις την επιθύρες. Στις μέρες μας η Σικιά αυτή έβγαλε φύλλα. Αλλά αυτό θα το πούμε αμέσως στη συνέχεια. Γι' αυτό είπα ότι όταν μιλάμε τώρα για τις μέρες του Αντιχρίστου, δεν μιλάμε για κάτι τόσο πολύ μακρινό όσο παλαιότερα. Θα προσπαθήσουμε λοιπόν να δούμε πολύ συνοπτικά βέβαια, διότι αυτό το θέμα είναι τεράστιο. Ποιος είναι αυτός που ονομάζεται Αντίχριστος, πότε θα έρθει, πώς θα έρθει, τι θα κάνει, ποιο θα είναι το τέλος του και ποιο το δικό μας χρέος. 6 σημεία, τα οποία μερικά θα τα περάσω πάρα πολύ γρήγορα. Ποιος θα είναι αυτός που ονομάζεται, όπως είπα, Αντίχριστος? Αντίθετα από ό,τι παλαιότερα ιδίως νομίζαμε πολύ, όταν λέγαμε Αντίχριστος θεωρούσαμε έτσι το πνεύμα το αντιχριστιανικό που επικρατούσε στον κόσμο και συχνά και τον ίδιο τον διάβολο. Αντίθετα από αυτήν την ιδέα, την αντίληψη, πρέπει να πούμε ότι ο Αντίχριστος δεν είναι ιδέα ή ένα πνεύμα που επικρατεί, ούτε ο ίδιος ο διάβολος. Ο Αντίχριστος θα είναι, όταν θα έρθει, ένας άνθρωπος. Άνθρωπος όπως όλοι εμείς. Άνθρωπος ο οποίος όμως θα αποτελεί το αποκορύφωμα της ανθρωπίνης κακίας και διαστροφής. Θα δεχθεί μέσα του όλη την ενέργεια του σατανά. Δεν θα είναι ο ίδιος ο σατανάς, ούτε ενσάρκωση του σατανά, αλλά θα δεχθεί μέσα του την ενέργεια του σατανά, όπως άλλωστε την δέχονται και σήμερα πολλοί που είναι όργανα του σατανά. Μάγοι, μάγισσες, αυτοί την ενέργεια του σατανά δέχονται μέσα τους. Αλλά ο καθένας από αυτούς δέχεται ένα τμήμα, θα λέγαμε, κάποιο. Ο Αντίχριστος θα δεχθεί όλη την ενέργεια του σατανά μέσα του. Θα είναι ένας άνθρωπος σατανοποιημένος, δαιμονοποιημένος, διαβολοποιημένος. Πότε θα έρθει? Βέβαια, σε ένα τέτοιο ερώτημα συνήθως μπαίνουμε στον πειρασμό να πούμε το πότε θα έρθει. Εγώ θα σας πω απόψε ακριβώς πότε θα έρθει ο Αντίχριστος, ώστε να το ξέρουμε. Λοιπόν, σημειώστε, θα έρθει από τώρα, θα έρθει σε 5 ή 50 ή 500 ή 5.000 χρόνια. Ακριβώς, γράψτε.
Δεν ξέρουμε πότε θα έρθει. Βέβαια, μπορεί να κάνουμε, να πιθανολογήσουμε, να πούμε το ένα και το άλλο, αλλά αυτό δεν το ξέρει ούτε ο διάβολος. Μόνον ο Θεός το γνωρίζει. Και τον χρόνο που θα έρθει ο Αντίχριστος, ο Θεός δεν μας τον απεκάλυψε. Όμως, είδατε πως άρχισα στην αρχή που μίλησα για τη Σικιά. Έδωσε κάποιο σημείο ο Θεός, ώστε να είναι κατά κάποιον τρόπο, όπως όταν, ξέρω εγώ, ταξιδεύουμε, να πάμε από την Αθήνα στη Θεσσαλονίκη και δούμε τον Όλυμπο, καταλαβαίνουμε ότι φτάσαμε σε μία μισή ώρα, είμαστε στη Θεσσαλονίκη μετά. Έτσι ρωτάω και απαντάω ταυτοχρόνως, μας έδωσε ο Θεός κάποιο σημάδι που άμα το δούμε να ξέρουμε και να πούμε ότι πλέον είναι κοντά, μία μισή ώρα. Μας έδωσε αυτό το σημάδι που ανέφερα στην αρχή, που είπε ότι όταν θα δείτε να γίνουν απαλή η κλάδη της Σικιάς και να βγάλει φύλλα. Ποια είπαμε ότι είναι η Σικιά? Τι συμβόλιζε η Σικιά την οποία καταράστηκε ο Χριστός μας? Τους Εβραίους. Μάλλον δεν με παρακολουθείτε, ε? Θα σταματήσω και θα φύγω. Λοιπόν, τους Εβραίους. Και λέει ότι όταν θα δείτε να γίνεται απαλός ο κλάδος, η Σικιά αυτή στέγνωσε. Ένα δέντρο ήταν εκείνο. Τώρα το παίρνει και το χρησιμοποιεί ως εικόνα ο Χριστός. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό? Όταν θα δείτε το στεγνωμένο δέντρο των Εβραίων να ξαναβγάζει φύλλα, να ξέρετε ότι είναι κοντά τα πράγματα. Επιθύρες στην πόρτα χτυπάνε το κουδούνι. Πότε στέγνωσε η Σικιά των Εβραίων, αδελφέ μου? Πότε στέγνωσε? Ξέρει κανείς? Ε? Πότε? Δεν ακούω τίποτε. Το 70. Το 70 μετά Χριστόν. Τι έγινε τότε? Τότε που ο μετέπειτα αυτοκράτορας των Ρωμαίων, στρατηγός τότε, ο Τίτος, πολιόρκησε την Ιερουσαλήμ επειδή είχαν επαναστατήσει οι Εβραίοι εναντίον της ρωμαϊκής εξουσίας. Πολιόρκησε την Ιερουσαλήμ, είχαν κλειστεί μέσα όλοι οι Εβραίοι, και όταν την κατέλαβε, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι καταστροφή ήταν αυτή που ακολούθησε. Ένα φρικτό πράγμα. Δεν άφησε πέτρα πάνω στην πέτρα, όπως είχε προφητεύσει ο Χριστός μας, όταν του είπαν οι μαθητές, κοίταξε Κύριε, του λένε, τι μεγάλες οικοδομές είναι εδώ, ο ναός και τα λοιπά, όλα τα άλλα κτίσματα. Τους είχε πει τότε ο Χριστός μας, εδώ, τους είπε, δεν θα μείνει πέτρα πάνω στην πέτρα. Και αυτό έγινε 37 χρόνια μετά την Σταύρωση του Χριστού μας, που μπήκαν μέσα οι Ρωμαίοι και μπήκαν με τέτοια λύσα, με τέτοια μανία, έβαλε ο Τίτος και όργωσαν την Ιερουσαλήμ με αλέτρι να μην μείνει τίποτε. 1.000.000 Εβραίοι σκοτώθηκαν τότε, εξοντώθηκαν. 33.000 τους σταύρωσε. 33.000 σταμάτησε να σταυρώνει, ξέρετε γιατί? Του τέλειωσαν τα ξύλα. Δεν είχε άλλα ξύλα. Και όσους μείνανε μετά, όσους ζήσανε από αυτή τη φρικτή καταστροφή, τους πήρε ο Τίτος και τους σκόρπισε σε όλο τον κόσμο. 5 εδώ, 10 εκεί, 5 παραπέρα, 15 παραπέρα, σε όλα τα μέρη της γης. Να μην είναι μαζεμένοι πολλοί μαζί, για να μην δημιουργούν επαναστατικούς πυρήνες. Γιατί οι Εβραίοι όλο επαναστάσεις έκαναν. Τους σκόρπισε σε όλο τον κόσμο.
και πέρασαν οι Εβραίοι έτσι στην πατρίδα τους, δεν υπήρχε ούτε ένας Εβραίος. Πέρασαν οι Εβραίοι έτσι στην εξορία 1700 χρόνια, ώσπου άρχισαν οι πρώτοι να γυρίζουν στην πατρίδα τους σιγά σιγά, και ουσιαστικά τον περασμένο αιώνα, τον 20ο αιώνα, επέστρεψαν κατά μεγάλα κύματα και έφτιαξαν ξανά κράτος στις 15 Μαΐου του 1948, αμέσως μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που ο Δαβίδ Μπεν Γκουριόν, ο ιδρυτής του νέου Ιουδαϊκού κράτους, ανεκήρυξε την ανεξαρτησία. Έτσι. Και μέχρι το 1980 ήταν πρωτεύουσα το Τελ Αβίβ, το 1980 κατέλαβαν και την Ιερουσαλήμ και έχουν πλέον πρωτεύουσά τους στην Ιερουσαλήμ, την οποία όταν την κατέλαβαν είχε πει τότε ο Μωσέ Νταγιάν, ο μονόφθαλμος αυτός στρατηγός, μεγάλος στρατηγός των Εβραίων, είχε πει: ήρθαμε στον πιο Άγιο από τους Αγίους τόπους μας και δεν πρόκειται να φύγουμε από εδώ ποτέ πια. Να λοιπόν που η σικιά αυτή έτσι, που είχε ξεραθεί για 19 αιώνες, 1900 χρόνια δεν υπήρχε εβραϊκό κράτος, δεν υπήρχαν Εβραίοι στην Παλαιστίνη, να που στις μέρες μας, στην εποχή μας, έβγαλε, έγινε ο κλάδος της, λέει, απαλός και έβγαλε φύλλα. Και δεν είναι μόνον αυτή η προφητεία που αναφέρεται στην επανίδρυση του κράτους του Ισραήλ. Δεν θα αναφερθώ περισσότερο σε αυτό, γιατί είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα. Θα μπορούσαμε να κάνουμε μια ολόκληρη ομιλία, να σας αναφέρω τις προφητείες των προφητών που αναφέρονται πρώτον μεν στον διασκορπισμό των Εβραίων σε όλο τον κόσμο και δεύτερον στο ότι θα ξανασυγκεντρωθούν πάλι στην γη των πατέρων τους. Από πολύ παλαιά ο ίδιος ο Μωυσής πρώτος στο Δευτερονόμιο προφήτευσε και είπε ότι επειδή είσαι λαός σκληροτράχυλος, θα σε διασκορπίσει ο Θεός σε όλα τα μέρη της γης, από το ένα άκρο της γης μέχρι το άλλο άκρο της γης. Και εκεί περιγράφει και πώς θα ζουν, με αγωνία, με φόβο θα είναι εις παραβολήν και εις διήγημα. Δηλαδή θα λένε οι άνθρωποι, να, σαν τους Εβραίους. Και αφού, λέει, θα μείνετε εκεί, θα έρθει κάποια εποχή επεσχάτου των ημερών, στα τελευταία χρόνια, που ο Θεός θα σας μαζέψει από όλα τα μέρη στα οποία θα είστε διασκορπισμένοι. Και αν είστε διασκορπισμένοι από το ένα άκρο του ουρανού μέχρι το άλλο άκρο του ουρανού, θα σας μαζέψει ο Θεός και θα σας φέρει πάλι στη γη των πατέρων σας. Και δεν υπάρχει σχεδόν προφήτης που να μην προφητεύει αυτό το πράγμα, τον διασκορπισμό των Εβραίων σε όλο τον κόσμο και την επάνωδό τους στη γη των πατέρων τους. Επαναλαμβάνω, δεν θα επιμείνω περισσότερο τώρα σε αυτό, αλλά αυτό είναι πολύ χαρακτηριστικό, ότι έγινε το ένα, πραγματοποιήθηκε τότε το 70 μετά Χριστόν, που σκόρπισαν σε όλο τον κόσμο, και η συγκέντρωσή τους ξανά στην γη των πατέρων τους έγινε στην εποχή μας. 55 χρόνια πριν. Το οποίο είναι ένα πολύ σημαντικό γεγονός. Μπορούμε δηλαδή να μιλάμε για την ιστορία της Εκκλησίας, έτσι,
πριν από το 1948 και μετά το 1948, όπου βρισκόμαστε σε αυτήν την φάση που προφητεύουν οι προφήτες και ο ίδιος ο Χριστός μας προειδοποίησε ότι θα συμβούν μεγάλα γεγονότα. Αυτό τι σημαίνει? Δεν σημαίνει ότι ορίζουμε κάποιο συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, αλλά τι? Ότι πριν συμβεί αυτό, πριν επιστρέψουν οι Εβραίοι στην πατρίδα τους, ήταν αδύνατον να έρθει ο Αντίχριστος. Τώρα ξέρουμε ότι από την ώρα που ξαναγύρισαν οι Εβραίοι στον τόπο, στην γη των πατέρων τους, ότι ο ερχομός του Αντιχρίστου είναι, ο δρόμος άνοιξε και ο ερχομός του είναι πιθανόν να συμβεί οποτεδήποτε. Δεν ξέρουμε πότε, αλλά είναι σημαντικό να καθορίσουμε αυτό το χαρακτηριστικό σημείο, ότι από εκείνη την χρονολογία και μετά ο δρόμος για τον ερχομό του Αντιχρίστου είναι ανοιχτός. Ήθελα να επισημάνω και κάτι ακόμη που λέγει ο Απόστολος Παύλος στην Δευτέρα προς Θεσσαλονικής επιστολή του, όπου μιλάει για τον Αντίχριστο στο δεύτερο κεφάλαιο της Δευτέρας προς Θεσσαλονικής επιστολής. Και λέει εκεί ότι επειδή οι χριστιανοί της Θεσσαλονίκης παραπλανήθηκαν από μερικούς απατεώνες, ψευτοπροφήτες, οι οποίοι έλεγαν «Τι κάθε, έρχεται ο Χριστός, γίνεται η Δευτέρα Παρουσία, αφήστε τις δουλειές σας εδώ να πάμε να κάνουμε αγρυπνίες προσευχές». Αναστατώθηκαν οι χριστιανοί της Θεσσαλονίκης, παρατήσαν τις δουλειές τους, δεν δουλεύανε και πιάσανε τις προσευχές. Εκεί. Το μάθε ο Απόστολος Παύλος, λέγανε αυτοί οι απατεώνες, το είπε ο Απόστολος Παύλος. Έρχεται, γίνεται η Δευτέρα Παρουσία. Και τότε έγραψε ο Απόστολος Παύλος αυτή τη Δευτέρα προς Θεσσαλονικής επιστολή του, στην οποία του λέει, τι είναι αυτά τα πράγματα? Τι είναι αυτά τα πράγματα που κάνετε? Άντε πιάστε να δουλέψετε. Ο μη εργαζόμενος μη δε εστιέτο. Όποιος δεν δουλεύει ούτε και να τρώει. Εκεί είναι γραμμένο με αυτή την αφορμή. Δεν θυμάστε, τους λέει, τι σας είχα πει όταν ήμουν κοντά σας? Τι είναι αυτά τα πράγματα που πιστεύετε διαδόσεις από τον ένα και από τον άλλον, αφού αυτά όταν ήμουνα εκεί σας τα είχα εξηγήσει? Τι τους είχε εξηγήσει? Ότι, λέει, σας είχα πει ότι πριν από τη Δευτέρα Παρουσία του Χριστού, δεν πρόκειται να γίνει η Δευτέρα Παρουσία του Χριστού αν δεν έρθει πρώτα ο Αντίχριστος. Τον λέει ο Απόστολος Παύλος ο Υιός της ανομίας ή Υιός της απολίας, ο αντικείμενος και υπερερώμενος επί πάντα Θεών, λεγόμενων Θεών εις σέβασμα. Πρώτα θα έρθει ο Αντίχριστος και μετά θα έρθει ο Χριστός. Και πότε θα έρθει ο Αντίχριστος, του λέει? Για να έρθει ο Αντίχριστος πρέπει πρώτα να έρθει η αποστασία. Και τότε θα αποκαλυφθεί, θα φανερωθεί ο άνομος, έτσι, ο Υιός της απολίας. Θα έρθει πρώτα η αποστασία. Λέει και άλλα βέβαια πολλά χαρακτηριστικά και λέει εκεί πέρα ότι τώρα, λέει, ξέρετε ποιο είναι το εμπόδιο που εμποδίζει και δεν έρχεται ακόμη ο Αντίχριστος? Και νυν το κατέχον είδατε. Εις το αποκαλυφθήνε αυτόν εν το εαυτού καιρό. Έτσι. Το γάρ μυστήριον ήδη ενεργείται της ανομίας. Η ανομία ήδη είναι εξαπλωμένη στον κόσμο. Μόνον ο κατέχον άρτη έως εκ μέσου γένεται.
και τότε αποκαλυφθήσεται ο άνομος. Λέει, μόνον που πρέπει να φύγει, να εκδιωχθεί ο κατέχον ή το κατέχον. Αυτό το κατέχον και ο κατέχον είναι ένα μυστήριο. Δεν μπορούσαμε να το ερμηνεύσουμε οι θεολόγοι. Έλεγαν πολλά και οι πατέρες της Εκκλησίας είχαν δώσει πολλές ερμηνείες. Καμία δεν μπορούσε να ταιριάξει απόλυτα. Εονσότο έγινε φανερό στις μέρες μας ποια είναι η σωστή ερμηνεία, αδερφοί μου. Ποιο είναι το κατέχον? Το κατέχον και ο κατέχον. Οι πατέρες της Εκκλησίας είχαν πει ότι το κατέχον ήταν η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και ο κατέχον ήταν ο Ρωμαίος Αυτοκράτορας. Ναι, αλλά η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία έφυγε από πότε και ο Ρωμαίος Αυτοκράτορας έφυγε από πότε, και όμως ο Αντίχριστος δεν φαινότανε. Αλλά η ερμηνεία, όπως είπα, φάνηκε στις μέρες μας. Το κατέχον, τότε που μιλούσαν οι πατέρες Εκκλησίας, οι μεγάλοι πατέρες Εκκλησίας, τότε ήταν πράγματι η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Ο κατέχον ήταν ο Ρωμαίος Αυτοκράτορας. Αλλά μετά έφυγε η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Αλλά τι σημαίνει το κατέχον και ο κατέχον? Είναι αυτός που κατέχει την Αγία Γη, την Παλαιστίνη. Ο κατέχον, ο κάτοχος της Αγίας Γης. Τότε ήταν ο Ρωμαίος Αυτοκράτορας, η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Μετέπειτα ήρθαν άλλοι κάτοχοι, κατακτητές της Αγίας Γης. Ήταν η μετεξέλιξη της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Μετά ήρθαν οι Πέρσες, οι Άραβες, οι Σταυροφόροι, ο Σαλαβίνος της Αιγύπτου, ο Φράγκος Φρυδερίκος ο Δεύτερος, ο Μαμελούχος, οι Τούρκοι και τελευταίοι οι Άγγλοι, κάτοχοι της Αγίας Γης. Συνολικά 10 κατακτητές πέρασαν από την περιοχή εκείνη. Υπήρχε πάντοτε κατέχον, το κατέχον, και υπήρχε πάντοτε κάτοχος, ο κατέχον. Μόνον το 1948 που οι Εβραίοι ανεκήρυξαν την ανεξαρτησία του κράτους τους, μόνον τότε έπαυσε να υπάρχει το κατέχον, έπαυσε να υπάρχει ο κατέχον, να υπάρχει κάτοχος, κατακτητής της Αγίας Γης. Και λέει ότι όταν θα φύγει αυτό το κατέχον, τότε θα έρθει η αποστασία. Και βλέπετε πόσο ταιριάξανε στην εποχή μας αυτά. Μόλις μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο κυρίως, όταν έφυγε και ο τελευταίος κατακτητής της Αγίας Γης και οι Εβραίοι ξαναγύρισαν στην πατρίδα τους και έφτιαξαν το κράτος τους, έτσι, εμφανίστηκε και μέσα στη χριστιανική μας κοινωνία αυτή η αποστασία για την οποία μιλάει ο Απόστολος Παύλος. Εάν μη έλθει η αποστασία πρώτον, η αποστασία από το Ευαγγέλιο, η οποία βλέπουμε ότι κάθε χρόνος που περνάει και μεγαλώνει. Και είναι φοβερό αυτό το πράγμα, το οποίο το παρατηρούμε και το γνωρίζουμε πολύ καλά όλοι μας. Πόσο συνεχώς τα πράγματα χειροτερεύουν στον κόσμο μας. Όλοι όσοι έχουμε μια κάποια ηλικία γνωρίζουμε πόσο διαφορετικά ήταν τα πράγματα παλαιότερα. Εγώ θυμάμαι που έλεγε ο Μακαρίτης ο πατέρας μου ότι πριν από τον πόλεμο του 40 κατέβαινε στα Γιάννενα και στα εστιατόρια Τετάρτη και Παρασκευή δεν υπήρχε αρτήσιμο φαγητό. Τώρα δεν βρίσκει κανείς νηστίσιμο. Τόση διαφορά μέσα σε 50 χρόνια. Ας αφήσουμε όλα τα άλλα, να μην αναφερθούμε σε τίποτε από τα άλλα. Λοιπόν, αυτή η αποστασία που ήδη φανερώθηκε δείχνει ότι πλέον αυτά για τα οποία προφήτευαν οι προφήτες και
μίλησε και ο Χριστός μας, ότι ενδεχομένως να μην είναι πολύ μακριά από μας. Πώς θα έρθει ο Αντίχριστος? Ένα επίσης εδώ λάθος που γίνεται είναι ότι μερικοί φανταζόμαστε ότι ο Αντίχριστος θα έρθει έτσι, θα φανεί σαν ένας τύραννος, απάνθρωπος, ο οποίος αγριεμένος, αν έχουμε τέτοια εντύπωση είναι πολύ λανθασμένοι. Ο Αντίχριστος όταν θα έρθει, δεν θα έρθει, δεν θα εμφανιστεί με αγριεμένη μορφή, ούτε με τέτοιον τρόπο που να προδίδει ότι είναι όργανο του σατανά. Αντίχριστος, ξέρετε τι σημαίνει? Δεν σημαίνει αυτός ο οποίος είναι αντίθετος του Χριστού, αλλά αυτός ο οποίος θα έρθει αντί του Χριστού, δηλαδή θα έρθει ως Χριστός. Θα έρθει και θα πει ότι εγώ είμαι ο Χριστός, ήρθα για τη Δευτέρα Παρουσία να σώσω τον κόσμο. Σε μια κρίσιμη καμπή της ιστορίας της ανθρωπότητας θα πει: δεν περιμένουμε, δεν περιμένετε όλοι οι χριστιανοί, δεν περιμένουμε τη Δευτέρα Παρουσία του Χριστού να έρθει ως κριτής των απάντων να σώσει τον κόσμο. Θα πει: να, ήρθα, εγώ είμαι, δώστε μου δύναμη για να σας σώσω. Θα εμφανιστεί, λέει, ως ο γλυκύτερος άνθρωπος όλων των αιών. Θα στάζει μέλι το στόμα. Θα ξετρελάνει. Ιδίως την νεολαία που ξετρελαίνεται με τους τραγουδιστές και με αυτά. Θα παραλυρούν όλοι. Θα λένε: τι είναι αυτός, ο ωραιότερος, ο υπεροχότερος, ο σοφότερος, ο καλύτερος, ο αγιότερος. Θα είναι εύσπλαχνος, θα κάνει καλοσύνες, θαύματα. Θα είναι άνθρωπος αγάπης, συγχωρητικότητος. Θα τον πολεμούν λίγοι που θα αντιληφθούν ποιος πραγματικά είναι, θα του μιλάνε έτσι αυστηρά. Και αυτός θα απαντάει ήρεμα, γλυκά, έτσι. Θα δείχνει ανεξικακία, θα δείχνει ευσπλαχνία, αγάπη. Και έτσι θα παραπλανήσει όλο τον κόσμο, λέει, ώστε να εξαπατήσει ή δυνατόν και τους εκλεκτούς, λέει το Ευαγγέλιο. Θα είναι ένας τέλειος Χριστός. Πώς θα καταλάβουμε, αδερφοί μου, ότι δεν είναι ο Χριστός? Πώς θα το καταλάβουμε? Πώς θα καταλάβουμε? Ναι. Πώς θα καταλάβουμε? Ένα πολύ χαρακτηριστικό στοιχείο. Αυτό είναι. Τίποτε άλλο. Μόνον ένα. Θα είναι αυτός, θα εμφανιστεί ως τέλειος Χριστός. Μόνον ένα σημείο, ότι όταν θα έρθει ο Αντίχριστος θα ακούσουμε να λένε ότι, ξέρετε, ήρθε ο Χριστός, είναι εκεί, έκανε θαύματα, ανέστησε νεκρούς, κάνει σπουδαία μεγάλα πράγματα. Θα γράφουν οι εφημερίδες, τα ραδιόφωνα θα λένε, οι τηλεοράσεις θα δείχνουν. Αυτός θα είναι ο Αντίχριστος. Ο Χριστός όταν θα έρθει για τη Δευτέρα Παρουσία δεν θα προλάβει κανένας να πει στον άλλον: ήρθε ο Χριστός. Στο ίδιο εκατομμυριοστό του δευτερολέπτου θα τον αντιληφθεί όλο το σύμπαν. Έτσι. Θα φανεί το σημείο του ουρανού, του Υιού του ανθρώπου, λέει, ο σταυρός στον ουρανό, θα τρέμει όλο το σύμπαν και όλοι θα τον πάρουμε είδηση την ίδια στιγμή, τον Χριστό. Δεν περιμένουμε να έρθει ο Χριστός πάλι να περπατήσει στη γη, να κάνει θαύματα. Άμα εμφανιστεί τέτοιος Χριστός, να ξέρετε, είναι σατανάς, είναι ο Αντίχριστος. Αυτό είναι το μόνο διακριτικό σημάδι. Τι θα κάνει όταν έρθει?
αναγκάζομαι να προσπερνάω έτσι πολύ σύντομα τα θέματα αυτά. Τι θα κάνει όταν έρθει? Είπα ότι θα έρθει σε μια κρίσιμη εποχή που θα υπάρχουν πολλά προβλήματα στον κόσμο και αυτός θα έρθει και θα δώσει λύση. Θα πει, να, εγώ έχω τη λύση. Δώστε μου δύναμη για να την εφαρμόσουμε. Δεν μπορώ να επεκταθώ περισσότερο τώρα σε αυτό το σημείο. Είναι τα περιβαλλοντολογικά προβλήματα στις μέρες μας που θα οξυνθούν αργότερα. Δεν μπορούμε να αναπνέουμε έτσι όπως πάμε, με την μόλυνση της ατμοσφαίρας, των υδάτων, της θαλάσσης, τα πάντα. Και θα έρθει και θα πει, δώστε μου δύναμη για να σας σώσω. Τι θα πετύχει? Θα πετύχει να κάνει όλους τους ανθρώπους σε όλη τη γη χριστιανούς. Θα εκλείψουν όλες οι θρησκείες. Ο διάβολος θα σταματήσει να παραπλανάει τους ανθρώπους με τις άλλες θρησκείες και πλάνες και θα γίνουν όλοι, σκεφτείτε, δισεκατομμύρια, Ινδοί, Κινέζοι, παντού, όλοι χριστιανοί. Αλλά τι χριστιανοί? Χριστιανοί που θα λατρεύουν ως Χριστό τον Αντίχριστο. Και καταλαβαίνετε τώρα σε τι δύσκολη θέση θα βρεθούν οι πραγματικοί χριστιανοί. Γι' αυτό είπα, η Ορθοδοξία στις μέρες του Αντιχρίστου. Σκεφτείτε σε τι δύσκολη θέση. Όταν οι άλλοι θα τους λένε, μα τι, αυτόν πολεμάτε. Αυτός έκανε όλους τους ανθρώπους χριστιανούς. Εσείς είστε... Θα λένε στους πραγματικούς χριστιανούς, οι άλλοι άνθρωποι θα λένε ότι εσείς είστε καθάρματα, αποβράσματα της κοινωνίας, εχθροί του κοινού καλού, εχθροί του λαού. Αυτός έσωσε, μας έσωσε, είναι ο σωτήρας μας, έσωσε όλο τον κόσμο και τον πολεμάτε, ντροπή σας. Είστε Εβραίοι, Φαρισαίοι που θέλετε να ξανασταυρώσετε, να τον ξανασταυρώσετε τον Χριστό, θα λένε στους πιστούς χριστιανούς τότε οι άλλοι. Ακριβώς, ότι θα παραπλανήσει όλο τον κόσμο και όλοι θα τον θεωρούν ότι είναι Χριστός, ο Χριστός. Με κορυφαίο, μη σας κάνει εντύπωση, με κορυφαίο τον Πάπα. Είναι, υπάρχει σχετική προφητεία. Και τι θα κάνει? Όπως είπα, θα πει, δώστε μου δύναμη για να σας σώσω. Θα του δώσουν δύναμη και θα αυτοανακηρυχθεί τότε Θεός. Θα πει ότι εγώ είμαι ο Χριστός, ο αληθινός Θεός, πέστε να με προσκυνήσετε. Και θα εγκατασταθεί, λέει, στον ναό του Θεού, το λέει ο Απόστολος Παύλος, ως Θεός. Και λέει ο Χρυσόστομος ότι θα εγκατασταθεί σε ποιον ναό? Σολομώντος που θα ξανακτιστεί. Αλλά λέει ο Χρυσόστομος, εις τον ναόν ούτων εν Ιεροσολύμης μόνον, αλλά και εις τας απανταχού εκκλησίας. Δηλαδή, και μέσα στους χριστιανικούς ναούς θα λατρευτεί ο Αντίχριστος ως Θεός. Θα γίνονται λειτουργίες στο όνομα του Αντιχρίστου. Το λέει ο Χρυσόστομος αυτό. Όσο για τον ναό των Εβραίων, που όπως είπαμε θα ξανακτιστεί, πρέπει να σας πω ότι στις μέρες μας οι Εβραίοι τα έχουν έτοιμα όλα. Όλα για να ξανακτήσουν τον ναό. Είχε δημοσιεύσει το περιοδικό Time, το μεγάλο αμερικάνικο αυτό περιοδικό προετών, την μακέτα, έχουν φτιάξει τα αρχιτεκτονικά σχέδια όλα, την μακέτα του ναού, με τον τίτλο Time for a New Temple, ώρα για έναν καινούριο ναό. Και είχε μέσα πληροφορίες ότι έχουν όλα τα υλικά πανάκριβα, έτοιμα όλα, την Αμερική. Έχουν ψάξει και έχουν φτιάξει τα ειδικά όργανα για τη λατρεία του Θεού, έχουν φτιάξει τις αρχιερατικές και ιερατικές στολές,
Έχουν ψάξει να δουν ποιοι κατάγονται από ιερατικές οικογένειες για να γίνουν ιερείς και αρχιερείς στον νέο ναό και δεν χτίζουν ακόμη τον ναό αυτό οι Εβραίοι. Γιατί? Διότι θέλουν να τον χτίσουν στην ίδια θέση που ήταν ο παλαιός ναός, που όμως στην ίδια θέση τώρα βρίσκεται το περίφημο τέμενος του Ομάρ, το δεύτερο μεγαλύτερο μουσουλμανικό προσκύνημα σε όλο τον κόσμο, και δεν μπορούν ακόμη να τον χτίσουν εκεί. Τώρα τι θα γίνει, κάποτε με κάποιον τρόπο αυτό θα γκρεμιστεί και θα τον χτίσουν, αλλά πώς και πότε θα γίνει δεν το ξέρουμε ακόμη. Και όταν πάρει την δύναμη στα χέρια του, τότε θα επιβάλλει δικτατορία σε όλο τον κόσμο. Θα ελέγχει τα πάντα. Τότε θα φανεί, θα καταλάβουν οι άνθρωποι ποιος πραγματικά ήταν αυτός που είχε εμφανιστεί ως Χριστός. Και τότε θα περάσουμε, λέει, μια τέτοια θλίψη, μεγάλη θλίψη την ονομάζω, παρόμοια με την οποία ποτέ δεν θα έχει εμφανιστεί στην ιστορία της ανθρωπότητας. Δεν προλαβαίνω να αναφερθώ σε πάρα πολλά από αυτά που προφητεύονται στην Αποκάλυψη, με το σφράγισμα που θα κάνει το λεγόμενο 666, με τον αποκλεισμό από την οικονομική ζωή των πιστών που δεν θα θελήσουν να σφραγιστούν, θα τους καταδικάσει σε οικονομικό θάνατο. Και θα είναι μια εποχή στην οποία φανερά ο Χριστός δεν θα μπορεί να λατρεύεται πουθενά. Δεν ξέρουμε αν θα υπάρξουν άλλου είδους κατακόμβες, αλλά με τα μέσα που υπάρχουν σήμερα ούτε σε κατακόμβες δεν μπορεί να κρυφτεί κανείς πια. Θα είναι μια φοβερή εποχή. Θα εμφανιστούν, λέει, τότε και δύο προφήτες. Λένε ότι θα είναι ο Ενόχ και ο Ηλίας, λένε μερικοί από τους πατέρες της Εκκλησίας, δεν ξέρουμε ακριβώς, οι οποίοι θα πολεμήσουν τον Αντίχριστο και θα τους θανατώσει, αλλά θα ξανααναστηθούν. Δεν μπορώ όμως να επιμείνω περισσότερο σε όλα αυτά τα πράγματα. Απλώς τονίζω ότι θα είναι μια εφιαλτική εποχή, θα πέσει σαν πρέσα και θα λιώσει όλο τον κόσμο. Και την αναπνοή των ανθρώπων ακόμη θα την ελέγχει. Ξέρετε πώς? Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα θα σας το πω. Μέσα από τις τηλεοράσεις. Οι νέες τηλεοράσεις που θα εμφανιστούν στην επόμενη γενιά ήδη έχουν κάνει πειραματικά την εμφάνισή τους. Θα μπορούν να είναι ταυτοχρόνως να παίρνουν και εικόνα από το σπίτι και να την μεταδίδουν στο στούντιο εκεί στο κέντρο. Και μέσα από αυτό θα έχει έλεγχο όλων. Ο καθένας θα έχει τον αριθμό του και όταν θα βρίσκεται μπροστά εκεί θα ενεργοποιείται, και όσοι δεν θα πηγαίνουν στην καθορισμένη ώρα να λατρεύσουν τον ύψιστο Θεό, όλων των υψίστων Θεών, θα λέει το νούμερο τάδε δεν γονάτισε. Το νούμερο τάδε δεν γονάτισε. Για, τι συμβαίνει? Πέθανε, αρρώστησε ή κάνει επανάσταση? Κάνει επανάσταση. Τον κοντίνουμε μια πιθαμή. Σε εκείνη τη φάση οι τηλεοράσεις δεν θα μπορούν να ενεργοποιούνται και να απενεργοποιούνται από το σπίτι, αλλά από την κεντρική. Έτσι. Θα ενεργοποιούνται και θα απενεργοποιούνται από το κέντρο, δηλαδή η λήψη της εικόνας. Μόνο αν θελήσει το κεντρικό, το στούντιο, να κλείσει, θα μπορεί να την κλείσει. Εσείς δεν μπορείτε να το κλείσετε. Ήδη το βάλαμε, τον Αντίχριστο τον έχουμε βάλει μέσα μας με τις τηλεοράσεις, δηλαδή του έχουμε ετοιμάσει τον δρόμο. Αλλά επαναλαμβάνω, δεν μπορώ να επιμείνω περισσότερο. Θα περάσω κατευθείαν στα δύο τελευταία σημεία. Να πω, επειδή πέρασε η ώρα. Πέρασε η ώρα. Δηλαδή αν διαβάσει κανείς
τις προφητείες της Αποκαλύψεως και δει πού πάει η σημερινή τεχνολογία, θα δει ότι πραγματοποιούνται αυτά τα οποία γράφουν οι προφητείες. Σας ερωτώ, αδερφοί μου, μιλάει στην Αποκάλυψη και όχι μόνο στην Αποκάλυψη για παγκόσμια δικτατορία η οποία, και αναφέρω εδώ, περνάω ήδη στο πέμπτο σημείο, ποιο είναι το τέλος του Αντιχρίστου. Αυτή η εφιαλτική κατάσταση της δικτατορίας του Αντιχρίστου θα κρατήσει, ξέρετε πόσο, 3,5 χρόνια μόνο. Λέει ο Χριστός μας, αν κρατούσε λίγο παραπάνω, ου κάνε σώθη πάσα σάρξ. Δεν θα σωζότανε κανένας. Τόσο φοβερή, φοβερή η πίεση που θα ασκήσει, θα είναι κάτι ασύλληπτο. Θα λιώσει τα πάντα. 3,5 χρόνια μόνο. Λέει, εκολοβώθησανε οι μέρες εκείνοι. Ο Θεός πήρε ψαλίδι και τις έκοψε. Να είναι τόσες μόνο, όχι περισσότερες. 3,5 χρόνια, 1260 μέρες, 42 μήνες, είναι προφητευμένο σε μέρες, σε μήνες και σε χρόνια. Λέει, αν τα άφηνε λίγο παραπάνω, ου κάνε σώθη πάσα σάρξ. Κανένας δεν θα μπορούσε να σωθεί. Στο φοβερό πράγμα. Αλλά σας ερωτώ, αδερφοί μου, λέει, δικτατορία σε 3,5 χρόνια, έτσι. Πεςτε μου εσείς, παγκόσμια, σε ποια εποχή ήταν δυνατόν να επιβληθεί παγκόσμια δικτατορία μέσα σε τόσο σύντομο διάστημα? 3,5 χρόνια. 3,5 χρόνια. Πού να, από την Αμερική στην Κίνα και στο Βόρειο Πόλο και στο Νότιο Πόλο, τι να έλεγξε μέσα σε 3,5 χρόνια? Ώσπου να την... Δεν υπήρχε ποτέ. Σήμερα σε 3,5 λεπτά επιβάλλεται παγκόσμια δικτατορία και ελέγχονται τα πάντα. Δορυφόροι, έτσι, αεροπλάνα, τούτα εκείνα. Δεν υπάρχει περίπτωση, δεν ξεφεύγει τίποτε. Για πρώτη φορά στην ιστορία της ανθρωπότητας υπάρχει τεχνολογική δυνατότητα επιβολής παγκόσμιας δικτατορίας. Για πρώτη φορά. Για πρώτη φορά υπάρχει δυνατότητα ελέγχου των πάντων. Τι να ελέγξεις? Πήγαινε παλιά ένας, έπιανε μια σπηλιά σε ένα βουνό, άντε να τον βρεις, ποιο τον βρει. Σήμερα δεν μπορείς να κρυφτείς πουθενά. Δεν μπορείς να κρυφτείς πουθενά. Οι δορυφόροι βλέπουν ακόμη και ελάχιστα και ένα νόμισμα ακόμη των 2 ευρώ το βλέπουν. Λέω ότι όλα αυτά δείχνουν ότι δεν ξέρουμε, επαναλαμβάνω, πότε θα έρθει, δεν το ξέρουμε, αλλά οπωσδήποτε δείχνουν ότι είμαστε σε μια περίοδο που ο ερχομός του Αντιχρίστου πλέον έχει καταστεί δυνατός, μπορεί να έρθει, δηλαδή υπάρχει η υποδομή να έρθει και να πραγματοποιήσει όλα αυτά τα οποία είναι προφητευμένα ότι θα κάνει. Θα ήθελα τώρα να τονίσω ότι στη διάρκεια αυτής της φρικτής δικτατορίας θα συμβεί ένα μεγάλο πράγμα, ότι τότε θα έρθει σε συνέστηση ο κόσμος, σε συνέστηση της καταστάσεώς του, το πόσο απομακρύνθηκε από τον Θεό και πόσο ακριβά το πληρώνει αυτό, και τότε θα συντελεστεί αυτό που είναι προφητευμένο στην Αγία Γραφή, η μετάνοια των Εβραίων. Θα μετανοήσουν οι Εβραίοι. Οι Εβραίοι τον Αντίχριστο θα τον υποδεχθούν ως τον αναμενόμενο Μεσσία τους. Ακόμη περιμένουν τον Μεσσία. Και τότε θα τον υποδεχθούν έτσι, και όταν δείξει το πραγματικό του πρόσωπο θα καταλάβουν ποιος είναι, και τότε θα συγκλονιστούν και θα μετανοήσουν. Τότε θα καταλάβουν τι έγκλημα διέπραξαν να σταυρώσουν οι ίδιοι αυτόν που περίμεναν τόσους αιώνες, με τόση λαχτάρα, με τόση αγωνία, με τόσες προσευχές, με τόσον πόνο. Τότε θα συγκλονιστούν, θα κλάψουν, περιγράφουν οι προφήτες, προφήτης Ζαχαρίας, πόσο θα γίνει ποτάμι, λέει, τα δάκρυά τους. Θα κλαίνε γενιές, άνδρες, γυναίκες, παιδιά, θα τρέχουν τα δάκρυα βρύση. Θα καταλάβουν το φρικτό έγκλημα που διέπραξαν και θα μετανοήσουν.
Και τότε στο απόγειο της δυνάμεως του Αντιχρίστου, με κατευθείαν επέμβαση του Θεού, ο Αντίχριστος θα εξοντωθεί. Και θα ακολουθήσει μία περίοδος που ο κόσμος όλος θα στραφεί πλέον προς τον Θεό με θερμότητα. Τότε, σε εκείνη την περίοδο, την Αποκάλυψη περιγράφεται ως χιλιετής βασιλεία, σχηματοποιημένος είναι ο αριθμός. Σε αυτό το διάστημα που θα ακολουθήσει, οι άνθρωποι θα στραφούν με πολύ θερμότητα. Όχι βέβαια ότι δεν θα υπάρχουν και τότε άπιστοι, θα υπάρχουν, αλλά θα είναι τόσο μεγάλη μεγάλος ο συγκλονισμός από αυτήν την φρικτή αυτή δοκιμασία, που θα υπάρξει μια παγκόσμια στροφή προς τον Χριστό, προς τον Θεό. Και τότε θα είναι μια εποχή που θα δούμε πιθανόν μέσα από τις τηλεοράσεις, αντί να βγαίνει αυτός ο οχετός και η βρωμιά της αμαρτίας και της διαφθοράς, θα δούμε να προβάλλονται οι βίοι των Αγίων, οι άθλοι των μαρτύρων, τα θαύματα της πίστεως. Θα είναι μια έτσι, εποχή θριάμβου του Ευαγγελίου. Τότε, και με αυτό φτάνω στο τέλος σχεδόν, τότε η Ορθοδοξία μας, οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί στην περίοδο του Αντιχρίστου, βέβαια δεν ξέρω ως σύνολο τι θα κάνουμε. Πάντως οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί έχουμε την δυνατότητα, έχουμε τις προδιαγραφές, ας το πω έτσι, να είμαστε οι μόνοι που θα μπορούμε να καταλάβουμε ποιο είναι αυτό το τέρας της κολάσεως. Και όσον το λέει η καρδιά, εκείνη την εποχή θα κρατήσουμε την πίστη μας χωρίς να υποκύψουμε. Ήθελα να σας πω έναν παρηγορητικό λόγο εδώ. Βεβαιώνει ο ίδιος ο Χριστός μας μέσα στο Ευαγγέλιο ότι εκείνη την περίοδο όσοι πιστοί δεν βάλουν νερό στο κρασί τους και δεν συμβιβαστούν, θα δεχθούν την προστασία και τη χάρη του Θεού με έναν θαυμαστό τρόπο. Θα τους προφυλάξει, θα τους διαφυλάξει μέσα από όλη αυτή την φρικιαστική κατάσταση με θαύμα. Έτσι. Λέει, ούτε μια τρίχα τους δεν θα πάει χαμένη. Δηλαδή, θα υπάρξει μια ιδιαίτερη πρόνοια και φροντίδα του Θεού για όσους πιστούς δεν συμβιβαστούν σε εκείνη την φρικτή περίοδο. Γι' αυτό, επειδή εμείς είμαστε Ορθόδοξοι Χριστιανοί, επειδή μας δόθηκε ένα τόσο μεγάλο προνόμιο να ζούμε μέσα στην Ορθόδοξη Εκκλησία, να έχουμε αυτόν τον ασύλληπτο θησαυρό, τον πλούτο της ζωής της πνευματικής, την ανώθευτη πίστη, έχουμε χρέος σε όλες αυτές τις περιστάσεις από τώρα και τότε, δεν ξέρουμε πότε θα είναι το τότε, να κρατήσουμε αυτόν τον θησαυρό της πίστεως, διότι μετά τον Αντίχριστο η μόνη πίστη που θα υπάρχει σε όλο τον κόσμο θα είναι η ορθόδοξη πίστη μας. Ούτε Ρωμαιοκαθολικισμός θα υπάρχει, ούτε Προτεσταντισμός, ούτε τίποτε, ούτε άλλη αίρεση. Μόνον η Ορθοδοξία θα υπάρχει μετά από αυτή τη φρικτή θύελα, φοβερή θύελα. Γι' αυτό είναι μεγάλη η ευθύνη μας των Ορθοδόξων Χριστιανών. Τώρα μεν να γνωρίσουμε βαθύτερα την πίστη μας και να ζούμε σύμφωνα με την πίστη μας. Να μην είμαστε Ορθόδοξοι μόνον στο όνομα, αλλά να είναι Ορθόδοξη και η ίδια η ζωή μας, ο τρόπος της ζωής μας. Να μην ζούμε
όπως ζουν όλοι οι άλλοι άνθρωποι που βρίσκονται στην πλάνη. Να ζούμε πώς? Να ζούμε ταπεινά, χωρίς υπερηφάνεια. Να ζούμε με αγάπη, με συγχωρητικότητα, με ευσπλαχνία, με πνεύμα προσευχής, με πνεύμα αγνότητος και αγιότητος, με αφοσίωση αληθινή στον Θεό μας, ώστε ζώντας έτσι τώρα, αν ζούμε και τότε που θα έρθει το τέρας αυτό της κολάσεως, να μπορούμε να συνεχίσουμε αυτήν την ίδια ζωή